3 Οκτωβρίου του 1903. Το πρόγραμμα ή αλλιώς η συμφωνία της Μυριστέγης που υπογράφτηκε μεταξύ των αυτοκρατοριών της Ρωσίας και της Αυστρο-Ουγγαρίας. Ουσιαστικά το πρόγραμμα της Μυριστέγης ήταν ένα κοινό υπόμνημα των δύο παραπάνω αυτοκρατοριών προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία, στο οποίο προτινόταν μία σειρά πολιτικών μεταρρυθμίσεων στα βιλαέτια, δηλαδή στις περιφέρειες της Θεσσαλονίκης, του Κωσυφοπεδίου και του Μοναστηρίου. Ο σκοπός αυτών των μεταρρυθμίσεων ήταν η διατήρηση της ακεραιότητας του Οθωμανικού κράτους που απειλούνταν από τη βουλγαρική εθνικιστική οργάνωση υπό την ονομασία Εσωτερική Μακεδονική Επαναστατική Οργάνωση. Σύμφωνα με το πρόγραμμα αυτό εξασφαλίζονταν μεγαλύτερα δικαιώματα στους χριστιανούς που ζούσαν στις εν λόγω περιοχές, έτσι ώστε να αποφευχθούν οι εξεγέρσεις αυτών των πληθυσμών και ενδεχομένως η απόσχεση αυτών των περιοχών. Τι είχε προηγηθεί όμως ώστε η Ρωσία και η Αυστρο-Ουγγαρία να υπογράψουν ένα τέτοιο κείμενο και τι ακολούθησε μετά από την επίδοσή του στο Σουλτάνο? Την άνοιξη του 1902, δηλαδή σχεδόν 1,5 χρόνο νωρίτερα από την υπογραφή του προγράμματος της Μυριστέγης, η Βουλγαρία, που τότε ήταν ακόμη υποτελές του Σουλτάνου κράτος, είχε στρέψει τις βλέψεις της στη Μακεδονία. Έτσι, στο πλαίσιο της ανάπτυξης συμμαχιών για την επίτευξη των στόχων τους, οι Βούλγαροι υπέγραψαν μια στρατιωτική σύμβαση με τους Ρώσους. Ακολούθως, το φθινόπωρο του ίδιου έτους, η Ρωσία, έχουσα έλθει πρώτα σε συνεννόηση με τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία, πρότεινε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία μία σειρά πολιτικών μεταρρυθμίσεων για τα βιλαέτια που απάρτιζαν την ευρύτερη Μακεδονία. Στις 8 Δεκεμβρίου του 1902 ο Σουλτάνος Αμπτούλ Χαμίτ ο δεύτερος φάνηκε να συνενεί και υπέγραψε ένα διάταγμα για την εφαρμογή των περισσότερων από τις προτινόμενες μεταρρυθμίσεις. Τον επόμενο Φεβρουάριο του 1903 δηλαδή, ο νέος Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Βλαντιμίρ Λάμσντορφ επισκέφθηκε τη Βιέννη και υπέγραψε το λεγόμενο πρόγραμμα της Βιέννης για τις μακεδονικές μεταρρυθμίσεις. Το πρόγραμμα αυτό ήταν ουσιαστικά το ίδιο με το Οθωμανικό διάταγμα του περασμένου Δεκεμβρίου. Τον Αύγουστο του 1903 ξέσπασε η Επανάσταση του Ήλιντεν που διήρκησε έως τον Οκτώβριο του ίδιου έτους. Η Επανάσταση αυτή ξέσπασε την ημέρα της εορτής του προφήτη Ηλία σύμφωνα με το παλαιό ημερολόγιο και γι' αυτό έλαβε την ονομασία Ήλιντεν, δηλαδή του προφήτη Ηλία. Αυτή οργανώθηκε από την Εθνικιστική Εσωτερική Επαναστατική Οργάνωση Μακεδονίας Αδριανούπολης και είχε την υποστήριξη της παραστρατιωτικής οργάνωσης υπό την ονομασία Ανώτατη Μακεδονική Επιτροπή Αδριανουπόλεως, που περιλάμβανε κυρίως Βούλγαρους στρατιώτες. Εξεγέρσεις σημειώθηκαν από τις Οθωμανικές επαρχίες που βρέχονται από τη Μαύρη Θάλασσα και που σήμερα ανήκουν στη Βουλγαρία, μέχρι τις πόλεις γύρω από την λίμνη Οχρίδα που σήμερα ανήκουν στο κράτος της Βόρειας Μακεδονίας. Μία εξ αυτών εκδηλώθηκε ανήμερα της εορτής της μεταμορφώσεως του Σωτήρος, οπότε ονομάστηκε εξέγερση του Πρεομπεζιένε, ενώ στην περιοχή των Σερών ξέσπασε ανήμερα της εορτής του Τιμίου Σταυρού, οπότε ονομάστηκε εξέγερση του Κράστοβντεν, δηλαδή έλαβαν τα ονόματά τους από τις αντίστοιχες θρησκευτικές εορτές στην σλαβική γλώσσα. Στο βιλαέτι του Μοναστηρίου, δηλαδή στο κεντρικό και στο νότιο τμήμα του σύγχρονου κράτους της Βόρειας Μακεδονίας, έδρασαν κυρίως Βούλγαροι επαναστάτες που αυτοπροσδιορίζονταν ως Βουλγαρομακεδόνες, έχοντας την υποστήριξη αρμανικών πληθυσμών, δηλαδή βλάχων, που ζούσαν στην περιοχή Κρούσεβο. Αντιστοίχως, στο βιλαέτι της Αδριανούπολης οι εξεγερμένοι κυριάρχησαν στα βουνά της Τράντζας.
Οι επαναιστάτες ίδρυσαν αντίστοιχες δημοκρατίες στα μέρη όπου κυριάρχησαν, ζητώντας από την επίσημη βουλγαρική κυβέρνηση την αποστολή στρατευμάτων για την ενίσχυση του αγώνα τους. Η Σόφια ήταν μάλλον πρόθυμη να εμπλακεί επισήμως στις διάφορες εξεγέρσεις, αλλά κατόπιν πιέσεων των μεγάλων δυνάμεων παρέμεινε άπραγη. Τελικώς οι εξεγέρσεις δεν κατάφεραν να επικρατήσουν για περισσότερο από 3 έως 4 εβδομάδες, οπότε και καταπνίγηκαν από τους Οθωμανούς. Σήμερα η εξέγερση του Ήλιντεν εορτάζεται τόσο στη Βουλγαρία όσο και στη Βόρεια Μακεδονία, θεωρούμενη σαν το αποκορύφωμα των αγώνων τους για την ανεξαρτησία τους από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ωστόσο, η επανάσταση αυτή, αν και οργανώθηκε από έναν φορέα, την Εθνικιστική Βουλγαρική Εσωτερική Επαναστατική Οργάνωση Μακεδονίας Ανδριανούπολης, πραγματοποιήθηκε από 2 διαφορετικούς λαούς με διαφορετικούς σκοπούς και διαφορετικό αυτοπροσδιορισμό ο καθένας. Οι λεγόμενοι Βουλγαρομακεδόνες επεδίωκαν την προσάρτηση των υποεξέγερση περιοχών στο βουλγαρικό κράτος. Στον αντίποδα, οι λεγόμενοι Σλάβο-Μακεδόνες επεδίωκαν την ανεξαρτησία τους. Αξίζει να σημειωθεί ότι στις αρχές του 20ου αιώνα αυτοί οι Σλαβομακεδόνες δεν είχαν αποκτήσει μια ενιαία εθνική συνείδηση, ούτε ονειρευόντουσαν την ίδρυση ενός κράτους υπό την ονομασία Μακεδονία, το Μακεδονία μέσα σε εισαγωγικά. Μονάχα ελάχιστοι ομοεθνείς τους, κυρίως λόγοι, που σχεδόν όλοι τους ζούσαν στο εξωτερικό, έκαναν λόγο περί ίδρυσης ενός μέσα σε εισαγωγικά μακεδονικού κράτους, δίχως όμως να εισακουστούν περαιτέρω. Αυτή η επιδίωξή τους περί μακεδονικού έθνους και μακεδονικού κράτους απέκτησε οργανωμένη μορφή και στόχο μονάχα μετά από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και την επικράτηση του κομμουνιστικού καθεστώτος στην Ιουγκοσλαβία. Έτσι, στο σύγχρονο κράτος της Βόρειας Μακεδονίας, η επανάσταση του Ήλιντεν έχει αποκτήσει μια διαφορετική διάσταση, αυτή της εξέγερσης του έθνους μέσα σε εισαγωγικά των Μακεδόνων εναντίον των Βουλγάρων. Γενικότερα η επανάσταση του Ήλιντεν επέφερε και τον θάνατο του προγράμματος της Βιέννης. Το Σεπτέμβριο του 23 λοιπόν ο Τσάρος Νικόλαος ο δεύτερος της Ρωσίας επισκέφθηκε τον αυτοκράτορα Φραγκίσκο Ιωσήφ της Αυστρο-Ουγγαρίας στο αυτοκρατορικό σαλέ του τελευταίου στη Μυρστέγη της Αυστρίας. Οι δύο ηγέτες υπέγραψαν ένα μνημόνιο το οποίο ουσιαστικά ήταν πανομοιότυπο με το πρόγραμμα της Βιέννης. Σύμφωνα με αυτό, 2 επίτροποι, ένας Ρώσος και ένας Αυστριακός, θα επέβλεπαν τη διαδικασία μεταρρύθμισης στους τομείς της διοίκησης, της δικαιοσύνης και της τοπικής χωροφυλακής στα μακεδονικά βιλαέτια. Επίσης, σύμφωνα με το ίδιο πρόγραμμα, σε όλους τους θεσμικούς φορείς θα έπρεπε να συμμετέχουν Οθωμανοί υπήκοοι χριστιανικού όμως θρησκεύματος. Στο μνημόνιο αυτό εντάχθηκαν η Μεγάλη Βρετανία και η Ιταλία. Η μεν Μεγάλη Βρετανία είχε ορισμένες ενστάσεις, δηλώντας πως μάλλον θα προέβαινε σε συμπληρωματικές προτάσεις όποτε εκείνη το έκρινε αναγκαίο. Η δε Ιταλία προσυπέγραψε το πρόγραμμα της Μυρστέγης για να μην απομονωθεί διπλωματικά από τα Βαλκάνια, δηλώνοντας ότι θα προτιμούσε την πραγματοποίηση μιας διεθνούς συνδιάσκεψης των μεγάλων δυνάμεων για την επίλυση του ζητήματος. Τέλος, η Γαλλία άφηνε κάθε πρωτοβουλία στη σύμμαχό της Ρωσία, ενώ η Γερμανία ήταν αντίθετη με όποια μεταρρύθμιση αποδυνάμωνε την εξουσία του Σουλτάνου. Τελικά, στα τέλη του επόμενου Νοεμβρίου, ο Σουλτάνος αποδέχθηκε το ρωσο-αυστριακό σχέδιο και στις αρχές του επόμενου έτους ξεκίνησε η εφαρμογή του. Ο Οθωμανός ανώτατος υπεύθυνος για την εφαρμογή
του προγράμματος της Μριστέγης ήταν ο Γενικός Επιθεωρητής της Μακεδονίας Χουσέιμ Χιλμί Πασάς και οι δύο επίτροποι θα ήταν ο Ρώσος Ντιμίρικ και ο Αυστριακός Μίλερ. Οι βασικοί όροι του εν λόγω προγράμματος ήταν η επίβλεψη των μεταρρυθμίσεων στον τρόπο διοίκησης των επίμαχων βιλαετιών και στον τρόπο δράσης της χωροφυλακής. Στον διοικητικό τομέα, οι σύμβουλοι που θα επόπτευαν τις μεταρρυθμίσεις θα ήταν οι δύο προαναφερθέντες, ο Ρώσος Ντιμίρικ και ο Αυστριακός Μίλερ. Στην Οθωμανική χωροφυλακή, ο κάθε Οθωμανός διοικητής θα είχε έναν επιβλέποντα σύμβουλο εντεταλμένο κάποιας μεγάλης δύναμης. Έτσι η Αυστρο-Ουγγαρία διόρισε ένα σύμβουλο στο Σαντζάκι των Σκοπίων, η Ρωσία στο Σαντζάκι της Θεσσαλονίκης, η Γαλλία στο Σαντζάκι των Σερών και η Μεγάλη Βρετανία στο Σαντζάκι της Δράμας. Όσον αφορά τα γεωγραφικά όρια αυτών των διοικητικών περιφερειών, προβλεπόταν η ενδεχόμενη μεταβολή τους, ούτως ώστε να επιτευχθεί η πιο ομοιογενής κατανομή των εθνοτήτων που διαβιούσαν σε αυτές. Τότε ξεκίνησε και ένας ανηλεωγής πόλεμος προπαγάνδας από όλες τις ενδιαφερόμενες πλευρές, δηλαδή από τη Σερβία, τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία και την Ελλάδα, ο οποίος πόλεμος της προπαγάνδας αποσκοπούσε στο να καταδείξουν ότι οι ομόφυλοι τους ήταν το επικρατέστερο στοιχείο σε κάθε Σαντζάκι. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι χριστιανικοί πληθυσμοί των περιοχών αυτών όχι μόνο δεν ενώθηκαν στον κοινό τους αγώνα να απαλλαχθούν από τους Οθωμανούς, αλλά συνέχισαν να αντιμάχονται μεταξύ τους και μάλιστα ακόμη πιο έντονα, ώστε να επικρατήσει ο ένας σε βάρος του άλλου. Αυτή η διένεξη είχε έναν αποκλειστικά ευχαριστημένο, τον Σουλτάνο, ο οποίος παρακολουθούσε τους χριστιανούς να ηλοσπαράσσονται, αντί αυτοί να είναι ενωμένοι και να αποτελέσουν απειλή για την αυτοκρατορία. Αυτός ο αλληλοσπαραγμός προκάλεσε την επέμβαση των μεγάλων δυνάμεων, οι οποίες ξεκαθάρισαν ότι ακόμα και σε περίπτωση μεταβολής των εδαφικών ορίων των Οθωμανικών διοικητικών περιφερειών, τα νέα σύνορα θα χαράσσονταν βάσει της πληθυσμιακής σύστασης των περιφερειών πρώτου προγράμματος της Μριστέγης, δηλαδή πριν επέλθει η ασκεμένη πληθυσμιακή μεταβολή ένθεν κακήθεν. Το πρόγραμμα της Μριστέγης έγινε δεκτό με ανακούφιση και ευχαρίστηση από την ελληνική κυβέρνηση, η οποία θεωρούσε ότι με την εφαρμογή του θα προστατεύονταν οι ομογενείς επί της Χερσονήσου του Έμου. Αντιθέτως, η Ιταλία ένιωθε ως η πλέον αποξενωμένη χώρα από τα Βαλκάνια, διότι έχανε κάθε αίρισμά της στο Μαυροβούνιο, περιοριζόμενη μόνο στην Αλβανία. Η Αυστρία ήταν η πλέον κερδισμένη, διότι με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά εξοβέλιζε μία μεγάλη δύναμη, την Ιταλία, από τις βαλκανικές ζώνες ενδιαφέροντός της. Έμεσα και η Σερβία ήταν μία από τις κερδισμένες χώρες, διότι ο παλαιός αυστρορωσικός ανταγωνισμός που ζημίωνε τα σερβικά συμφέροντα κυρίως επί της Βοσνίας Αρζεγοβίνης μειωνόταν, ενώ αναπτυσσόταν ένας νέος ανταγωνισμός, ο Ιταλοαυστριακός, από τον οποίο μόνο κερδισμένοι μπορούσαν να βγουν οι Σέρβοι. Όμως το 1904 ξέσπασε ο Ρωσο-Ιαπωνικός πόλεμος που κράτησε 1,5 χρόνο. Η Ρωσία ιτήθηκε και αποδυναμώθηκε, οπότε απόλυσε και ένα μεγάλο μέρος της επιρροής της στα Βαλκάνια. Την ίδια χρονιά, μία από τις απόρριες της επανάστασης του Ήλινταν και των βουλγαρικών ομοτήτων σε βάρος των ελληνικών πληθυσμών πρωτίστως της Μακεδονίας και δευτερευόντως της Θράκης, ξεκίνησε ο λεγόμενος Μακεδονικός Αγώνας, δηλαδή η οργάνωση και η αποστολή εθελοντικών ένοπλων ομάδων Ελλήνων από όλον τον ελλαδικό χώρο για την προάσπιση των δικαιωμάτων των ομογενών. Οι πρώτοι τριγμοί στην εφαρμογή του προγράμματος της Μριστέγης σημειώθηκαν το 1907.
Τότε η Αυστρία αρνήθηκε να συνενέσει στις Οθωμανικές μεταρρυθμίσεις επί των δικαστικών αρχών και με τη σειρά της η Οθωμανική διοίκηση αρνήθηκε να προβεί σε μεταρρυθμίσεις επί των οικονομικών. Το 1908 επήλθε και το τέλος του προγράμματος της Μριστέγης. Τότε ο Σουλτάνος ενέκρινε την κατασκευή της σιδηροδρομικής γραμμής Μητρόβιτσας-Θεσσαλονίκης. Ο σιδηρόδρομος αυτός εξυπηρετούσε την Αυστρο-Ουγγαρία, οπότε αυτή η μονομερής ευνοϊκή ενέργεια προς μία μόνο μεγάλη δύναμη παραβίαζε τους όρους του προγράμματος της Μριστέγης. Επίσης το 1908 ξέσπασε και η Επανάσταση των Νεοτούρκων, των οποίων ο πυρήνας ήταν στη Θεσσαλονίκη. Το κίνημα αυτό είχε εθνικιστικό πρόσημο και αποσκοπούσε στην αποδυνάμωση του παρικμασμένου θεσμού του Σουλτάνου, την εγκαθίδρυση ενός κοσμικού πολιτεύματος στα δυτικά πρότυπα που θα αντιστεκόταν στον παρεμβατισμό των Ευρωπαίων και θα ισχυροποιούσε την αυτοκρατορία. Μία από τις πρώτες απόρριες της Επανάστασης των Νεοτούρκων ήταν το οριστικό τέλος στο πρόγραμμα της Μριστέγης και η λήξη του Μακεδονικού αγώνα. Επισήμως το πρόγραμμα της Μριστέγης ακυρώθηκε τον Μάιο του 1909 όταν η Οθωμανική κυβέρνηση κατήργησε την Επιτροπή Διεθνούς Οικονομικού Ελέγχου στη Μακεδονία.